Keita has a property to let and wants to find the perfect tenant and the perfect management company to look after her property. She calls Revive as she hears they're providing landlords with an amazing management service. Revive come out to view the property on the same day, and within 24 hours, Revive have made an offer to Geeta to rent the property directly from her for the long term. This is the ideal tenant for Geeta as she receives a guaranteed rent every month, whether it's fully occupied or not, with no fees or hidden charges. Revive improve the property and add their finishing touches before moving in like-minded working professionals looking for a shared home. The tenants love Revive as it provides them with an all-inclusive package with utility bills, council tax, internet and Netflix, so they can focus on their lives. Revive send out their cleaners and maintenance team on a regular basis to ensure their properties are being looked after. They also take on all minor maintenance issues at their own expense. If Geeta wants to inspect the property, she can. Otherwise, Revive can always send her inspection reports. If you have a property to let like Geeta, then get in touch and join the many landlords and letting agents benefiting from our service. Revive Property. No hassle, no voids, guaranteed rent. Καλώς σας βράδυ, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές. Τρίτη σήμερα και η εκπομπή μας Δράξεις της Παιδείας και πάλι κοντά σας με ένα διαφορετικό θέμα, το οποίο θα δούμε σε δύο συνέχειες. Ένα ενωριακό αρχονταρίκι, όταν ο αθλητισμός ενώνει. Να λοιπόν ένα άλλο εκπαιδευτικό θέμα, μέσα από τον αθλητισμό, μέσα από την κίνηση, μέσα από την γυμναστική, όπως θα μας το παρουσιάσει ο δόκτωρας θεολογίας, μουσικολόγος και συγγραφέας κύριος Ηλίας Λιάμης, μαζί με την Όλγα Νικολαίδη, τη δημοσιογράφο, ηθοποιό, εκδότρια της αθλητικής εφημερίδας «Φως των Σπορ». Όταν λοιπόν ο αθλητισμός ενώνει. Ας τους παρακολουθήσουμε. Καλησπέρα σας, αγαπητοί συνενωρίτες. Τώρα θα μου πείτε, συνενωρίτες πιανής ενορίας. Η αλήθεια είναι ότι οι δυνατότητες του διαδικτύου πλέον μας έχουν κάνει όλους να ανήκουμε σε μια παρέα. Άλλωστε και αυτή τη στιγμή που εσείς από το διαδίκτυο, αλλά και όλοι οι παριστάμενοι εδώ, αλλά κυρίως εσείς, παρακολουθείτε αυτή την συζήτηση, αυτή την εκπομπή, ποιος ξέρει σε τι πλάτος και μήκος της γης βρίσκεστε. Γι' αυτό είναι το πολύ όμορφο, το πολύ γοητευτικό, το πολύ ελπιδοφόρο και ενίοτε το αρκετά επικίνδυνο. Δεν μπορεί να τα έχει όλα κανείς. Κάθε καινούριο πράγμα έχει τους κινδύνους του, αλλά έχει και τη μεγάλη του γοητεία. Για φανταστείτε ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε επί το αυτό άνθρωποι οι οποίοι δεν γνωριζόμαστε, άνθρωποι που βρισκόμαστε σε μέρη που ίσως εγώ τουλάχιστον ούτε ξέρω που βρίσκονται στο χάρτη πιθανό. Και όμως είμαστε εδώ και αισθανόμαστε όλη μια παρέα. Γι' αυτό είναι μια διαδικτυακή ενορία εν δράση. Είτε είσαστε τακτικοί ακροατές είτε όχι, είτε όλοι εσείς εδώ οι παριστάμενοι είστε τακτικοί επισκέπτες ή όχι, καλό είναι να γνωρίζετε ότι αυτό το πρόγραμμα Ενορία εν δράση έχει σαν πρώτο και βασικό σκοπό να φέρνει ανθρώπους κοντά. Και επειδή ως άνθρωποι έχουμε 1000 ενδιαφέροντα,
1.002 πτυχές προσωπικότητας, 1.002 ερωτήματα, τίποτα δεν είναι άσχετο. Όλα μπορούν να συνδεθούν, γιατί όλα σχετίζονται με την αληθινή μας ύπαρξη, με αυτό που αληθινά είμαστε. Φτάνει να μην το κρύβουμε. Και φτάνει να αισθανόμαστε ότι ό,τι βγαίνει αληθινό και γνήσιο, είναι όμορφο. Ό,τι και αν είναι αυτό. Να, καλή ώρα σήμερα. Ίσως πολλοί αναρωτηθούνε σε μια ενοριακή δράση που συνήθως την έχουμε συνδυάσει με πνευματικές συζητήσεις, με αγιογραφικά αναγνώσματα, με ύμνους, με εκκλησία ή λατρεία, εν πάση περιπτώσει, τι θέση θα μπορούσε να είχε μια συζήτηση για τον αθλητισμό. Να πω και στην σημερινή μας προσκεκλημένη και επ' ευκαιρία να σας τη συστήσω κιόλας, η κυρία Όλγα Νικολαίδου, η οποία δηλώνει μεν δημοσιογράφος, αλλά είναι πάρα πολύ η στενή η σχέση της με την μεγάλη και νομίζω με την αρχαιότερη πλέον αθλητική εφημερίδα, έτσι δεν είναι. Ναι. Το περίφημο Φως, το οποίο ακόμα και σε εμάς τους ανθρώπους που διανύουμε την έκτη δεκαετία της ζωής μας, και επειδή γίνεται παρεξήγηση για αυτό το έκτη δεκαετία είναι 50 έως 60. Γιατί το είχα πει κάποτε και μου λέει, κύριε Λιαμή, 62 χρονών και πάνω είστε, μπράβο, δεν σας φαίνεται. Δεν μου φαίνεται γιατί δεν είμαι. Η πέμπτη δεκαετία είναι από το 51 μέχρι το 60. Εκεί είμαι. Γιατί αν δεν ήταν έτσι, θα αισθανόμουν και λίγο περίεργα. Τώρα κάπως μπορώ να το διαχειριστώ. Εν πάση περιπτώσει, στους συνομιλίκους μου, αλλά και μία γενεά πριν, αυτή η εφημερίδα Το Φως που κρέμεται στα περίπτερα και που το πιο αγαπημένο πρωινό άθλημα, να το πω έτσι, περιμένοντας, γιατί εγώ περίμενα σχολικό πάντοτε, έτρεχα λίγο νωρίτερα πριν πάρω το σχολικό να χαζεύω τις εφημερίδες. Βέβαια, η δική μου η ρίζα δεν είναι από τα μέρη του Φωτός ως προς τα οπαδικά εννοώ. Εμένα το λεωφορείο με έπαιρνε, έστριβε από λεωφόρο Αλεξάνδρας και ανέβαινε την Κηφισίας, οπότε νοήτο ποια εφημερίδα έβλεπα πρώτη. Δυστυχώς, η εφημερίδα που έβλεπα πρώτη δεν είναι πλέον εν ζωή, η περίφημη Αθλητική, αλλά ήταν εποχές τέτοιες και είναι πλέον μια ηλικία που όλα αυτά, όλα, είναι τόσο γλυκές αναμνήσεις, τόσο επιστροφή σε κάτι το οποίο έχει περάσει ανεπιστρεπτή, που μόνο νοσταλγία και πολλή συγκίνηση μπορεί να φέρει. Ποιος να μου το έλεγε ότι η εφημερίδα που διάβαζα ξαφνικά θα έδινε τη θέση της σε έναν άνθρωπο ο οποίος ανήκει στην οικογένεια που επί πόσα έτη εκδίδει την εφημερίδα? Από το 1959. 1959. Η οικογένεια του Μακαριστού Νικολαίδη, Θεόδωρου, mm-hmm. Θεόδωρου Νικολαίδη. Η κυρία Όλγα Νικολαίδου είναι μια από τις δύο θυγατέρες του. Ακριβώς. Και ειλικρινά, όταν την πρωτογνώρισα, εκτιμούσα Το Φως, αλλά δια του Φωτός της εκτίμησα Το Φως ακόμη περισσότερο. Ωραία εισαγωγή. Ναι. Τι ωραία πράγματα. Ειλικρινά, δεν έχω συνδυάσει, δεν μπορώ να συνδυάσω τον χώρο αυτόν με την παρουσία σας. Και το λέω και δημοσίως. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι το προφίλ ενός ανθρώπου, σαν το δικό σας, συνάδει με την έκδοση μιας αθλητικής εφημερίδας. Ακόμα και οι δικές μου οι πρώτες αναμνήσεις από το γήπεδο, όσο και αν ήταν τα πράγματα λιγάκι πιο εκλεπτισμένα, να πω χαρακτηριστικά ότι στο γήπεδο οι μισοί άνθρωποι τη δεκαετία του 70 φορούσαν γραβάτα. Και μάλιστα σε σκληρές θύρες. Στις σκληρές θύρες. Επίσης δεν θα ξεχάσω ποτέ, γιατί με είχε πάρει ο πατέρας μου, δεν θα ξεχάσω ποτέ τον ημιτελικό με την Everton πριν φύγει ο Παναθηναϊκός για το Wembley,
στο βάθος απέναντι, στην κερκίδα που κοιτάει προς τη που είναι τη μεριά της Λεωφόρου Κηφισίας, ένα μεγάλο πανό έγραφε, και έχει κρατηθεί αυτό στο YouTube, το βρήκα, «Οι φίλοι του Ολυμπιακού σου εύχονται, Παναθηναϊκέ, καλή επιτυχία». Ναι, ήταν τότε που και ο Νίκος Γουλανδρής είχε δώσει πριν 225.000 δραχμών τότε στην ομάδα του Παναθηναϊκού για την επιτυχία αυτή, για το ότι είχε κερδίσει την Everton, ναι, και άρα προχωρούσε για το Wembley. Ναι, ναι. Ήταν άλλες εποχές, δηλαδή σήμερα δεν υπάρχει κάτι ανάλογο στο σημερινό τοπίο ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού ή του Ολυμπιακού να δώσουν πριν στην αντίστοιχη ομάδα για μια αντίστοιχη επιτυχία. Είναι μια από τις συζητήσεις που θα μπορούσε να γίνουν. Είμαι πάρα πολύ περίεργος για μερικά πράγματα, προσωπικά μιλάω, αλλά θα σεβαστώ το ότι ο ρόλος σας και η ιδιότητά σας ίσως δεν είναι εκ μέρους σας πολύ σόφρον να απαντήσετε σε όλα. Αλλά εγώ θα ρωτώ. Και κυρίως επαναλαμβάνω το γεγονός του τι εκπλήξεις μπορεί να περιμένει έναν άνθρωπο στη ζωή του. Αισθάνομαι ότι θα μπορούσα να κάνω μαζί σας μια συζήτηση έτσι, για λογοτεχνία, για πνευματικά θέματα, για διάφορα. Αλλά ειδικά να μιλήσω αθλητικά, ακόμη και οπαδικά, ομολογώ ότι το κατατάσσον σε μια από τις πιο ενδιαφέρουσες προκλήσεις έτσι, της διαδρομής μου. Ήθελα να πω και σε εσάς ότι η δική μου η θεολογική σπουδή σφραγίστηκε από έναν άνθρωπο ο οποίος και στη θεολογία και στον αθλητισμό ήταν κορυφαίος. Η δική μου γενιά, μια πολύ μεγάλη ομάδα θεολόγων, μάχημων αυτή τη στιγμή, ή άλλων τράβηξαν διαφορετικούς δρόμους, ακόμα και ακαδημαϊκούς, σφραγίστηκε από την παρουσία του Νίκου του Νησιώτη, ο οποίος πέραν της λαμπρής του σταδιοδρομίας και στη θεολογία και στη φιλοσοφία, ήταν ένας κατεξοχήν άνθρωπος του αθλητισμού. Αθλητής ο ίδιος, ο οποίος έφερε με τον Πανελλήνιο στο μπάσκετ πάντοτε τα πρώτα μετάλλια διεθνή στην Ελλάδα και ανέβηκε όλη την κλίμακα της διαδρομής στο Ολυμπιακό κίνημα. Σκοτώθηκε ευνίδια το 86, εγώ ήμουν ναύτης εκείνο τον καιρό και ήταν η σίγουρη υποψηφιότητα και η σίγουρη εκλογή στην διαδοχή του Χουάν Αντώνιο Σάμαρανγκ στην Ολυμπιακή Επιτροπή. Θέλω να πω δηλαδή ότι αυτές οι γέφυρες άσχετων φαινομενικά θεμάτων που κάνουν όμως τους ανθρώπους να είναι οικουμενικοί, να είναι κοσμοπολίτες θα το έλεγα, είναι κάτι που πάντα με ενδιέφερε και δεν σας κρύβω ότι το βλέπω στο πρόσωπό σας ανάγλυφο και πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, μια εφημερίδα το φως. Φαντάζομαι ότι μέσα από αυτή την δραστηριότητά σας ολόκληρη η δικιά σας οικογένεια αλλά και πάρα πολλοί φιλαθλοί στην Ελλάδα γνώρισαν τον αθλητισμό. Είναι ηλίου φαϊνότερον ότι αυτή τη στιγμή και μόνο από τους τίτλους αυτής της εφημερίδας συγκρινόμενους με άλλες βγαίνει κάτι διαφορετικό, βγαίνει ένα άλλο ήλθος. Βγαίνει μια λεβεντιά και όταν λέω λεβεντιά την προσδιορίζω κυρίως στο να επισημαίνεις τα ωραία πράγματα ακόμα και αν ανήκουν σε ανθρώπους που, και σε συλλόγους που δεν βρίσκονται μέσα στην ταυτότητά σου. Ναι. Νομίζω ότι είναι η μόνη εφημερίδα η οποία μια μεγάλη νίκη οποιασδήποτε ομάδος θα τη χτυπήσει όπως λέτε κι εσείς, έτσι δεν είναι? Ναι. Να ξεκινήσω καταρχάς να πω, επειδή κάνατε μία αναφορά για την αθλητική ηχό που ήταν η αγαπημένη σας εφημερίδα, και να πω ότι και ο πατέρας μου από την αθλητική ηχό ξεκίνησε τη δημοσιογραφική του καριέρα, έτσι. Εκεί πρώτο αρθρογράφησε, εκεί πρώτο άσκησε το επάγγελμα της δημοσιογραφίας, κάνοντας φυσικά ρεπορτάζ Παναθηναϊκού και γράφοντας
κριτική αγώνων. Τότε υπήρχε η κρίτικο περιγραφή, επειδή δεν υπήρχε η τηλεόραση και δεν υπήρχε η δυνατότητα να βλέπουν οι φίλαθλοι με, όπως τα βλέπουμε σήμερα, που μπορούμε να βλέπουμε και τα λάθη των διαιτητών και αυτά, καταλάμβανε μεγάλο χώρο στην εφημερίδα η κριτικό περιγραφή. Οπότε ξεκίνησε και εκείνος από εκεί. Κάποια στιγμή, τέλος πάντων, για να, επειδή λέμε πώς συνδέονται τα πράγματα, κάποια στιγμή έφυγε από εκεί και έφτιαξε αυτή την εφημερίδα μαζί με τη μητέρα μου. Η μητέρα μου ήταν στο οικονομικό κομμάτι, οπότε για αυτούς ήταν έργο ζωής, ήταν το πνευματικό τους παιδί, για να πούμε και για το πνευματικό. Άρα έχω μεγαλώσει σε ένα σπίτι όπου η επιρροή αυτή ήταν πάρα πολύ σημαντική, πάρα πολύ έντονη. Δηλαδή, μιας και είμαστε έτσι σε χώρο τώρα εκκλησιαστικό, να πω ότι στο δικό μου το σπίτι η θρησκεία ήταν Ολυμπιακός. Ελπίζω να μην ακούγεται πολύ βλάσφημο αυτό. Τώρα ακούγεται, ξακούγεται, ελέχθη. Αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Αυτή είναι η αλήθεια. Δηλαδή, εμείς αυτό το ιδεολογικό μέγεθος, το τεράστιο, είχαμε το συναισθηματικό. Ο δε πατέρας μου με είχε μάθει κιόλας, πρέπει να σας το εξομολογηθώ αυτό, όταν περνάγαμε έξω από το Καραϊσκάκι. Τι, το ναό, έκανα το σταυρό. Α, και το σταυρό. Βέβαια, βέβαια. Αντίθετα, ας πούμε, δεν μου είχε πει ότι έξω από τις εκκλησίες το κάνουμε αυτό. Εγώ ήξερα μόνο έξω από το Καραϊσκάκι ότι συμβαίνει αυτό. Πολύ αργότερα έμαθα ότι οι φυσιολογικοί άνθρωποι το σταυρό τους τον κάνουν έξω από εκκλησίες. Οπότε, αυτό το λέω, είναι αληθινό, ακούγεται λίγο αστείο, αλλά είναι αληθινό. Οπότε ήταν μια επιρροή και νομίζω ότι όλοι, ακόμη και αν δεν έχουμε ζήσει σε ένα περιβάλλον με τόσο ακραία συναισθηματικά μεγέθη σαν αυτό που σας περιγράφω εγώ, έχουμε ένα κομμάτι επιρροών στη ζωή μας, εκτός από τις επιλογές. Και είναι και μεγάλο ζήτημα, ας πούμε, στη ζωή μας τελικά τι ακολουθούμε. Τις επιρροές μας ή τις επιλογές μας. Ή κατά πόσο φτάνουμε σε ένα σημείο τις επιρροές να τις κάνουμε επιλογές. Νομίζω ότι με τον καιρό και εγώ αγάπησα πολύ το ποδόσφαιρο. Ναι. Αλλά πάλι κάποια στιγμή το άφησα για να ασχοληθώ με το θέατρο. Οπότε υπάρχει αυτή η διαδρομή. Τώρα ξαναεπέστρεψα λίγο επειδή τα γεγονότα. Ο θάνατος του πατέρα μου μας έφερε σε μια θέση που πρέπει να δούμε το μέλλον αυτής της εφημερίδας. Ναι. Που είπατε τώρα, μου είπατε ότι έχει μια... Ναι, και εγώ πιστεύω ότι έχει δώσει κάποια καλά διαπιστευτήρια όλα αυτά τα χρόνια. Είναι πάντα βέβαια μια εφημερίδα με ταυτότητα ιδεολογική κοντά στον Ολυμπιακό, αλλά νομίζω ότι πάντα αντιμετωπίζει με ένα σεβασμό και τις άλλες ομάδες. Με ένα σεβασμό σε ό,τι αφορά τα σύμβολα, σε ό,τι αφορά την ιστορία τους, σε ό,τι αφορά την παράδοση. Με αυτή την έννοια οι τίτλοι θέλω να πιστεύω ότι δεν φτάνουν ποτέ να είναι εριστικοί οι τίτλοι, ξέρετε, που ενισχύουν χυδαίοι, γιατί και τον τελευταίο καιρό βλέπουμε και τέτοιους, και τέτοιους τίτλους σε κάποιες εφημερίδες που ποντάρουν πολύ στον οπαδισμό. Και αποκλειστικά στον οπαδισμό. Θέλω να πιστεύω ότι το φως δεν πέφτει συχνά σε τέτοια ολισθήματα λάθη. Τώρα δεν είμαι και η πιο αντικειμενική βέβαια για να το πω αυτό, ναι, αλλά θέλω να πιστεύω και να ελπίζω ότι δεν συμβαίνει αυτό. Ήταν αρκετές φορές και ακόμα συμβαίνει που σοκάρομαι από τίτλους. Απλώς έχω γίνει πολύ επιεικής τελευταία. Δεν το καταλογίζω στις εφημερίδες. Το καταλογίζω στους πελάτες. Ναι, είναι σωστό και αυτό. Αποδέχομαι... Γιατί κάπου απευθύνονται. Ναι. Κάπου απευθύνεσαι, ναι. Δέχομαι την ανάγκη ενός εντύπου να συνεχίσει να υπάρχει. Ίσως είναι αιτία να συμβιβαστούν και αξιόλογοι άνθρωποι, αλλά νομίζω η ανάγκη πια είναι αδύρυτη, είναι πολύ έντονη. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, μια και το πήγαμε εκεί, πάντα είχα ένα ερώτημα. Δεν έχω καθίσει ξανά μπροστά σε δημοσιογράφο, έτσι δημοσίως. Όταν τους βρίσκω ιδιωτικός, είναι και άλλα πράγματα να γίνουν, βρισκόμαστε σε ένα τραπέζι κλπ. Τώρα όμως που έτσι σας έχω απέναντί μου, δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε, οπότε θα βρω την ευκαιρία να τα ρωτήσω. Πεςτε μου ειλικρινά, αυτός ο όρος, η περίφημη
αντικειμενική δημοσιογραφία υπάρχει. Αν θέλετε ειλικρινά να σας πω τη γνώμη μου, όχι. Και δεν μπορεί να υπάρχει εκ των συνθήκων. Υπάρχει ένα παράδειγμα που λέει μια Αμερικανίδα δημοσιογράφος, δεν μπορώ να θυμηθώ αυτή τη στιγμή το όνομά της, το δίδασκε σε πανεπιστήμιο στην Αμερική, όμως τους φοιτητές της, και έλεγε ότι πείτε βρε παιδί μου ότι είστε μπροστά σε ένα κτίριο που παίρνει φωτιά, έτσι. Και είστε 5 άνθρωποι που βλέπετε αυτή την εικόνα. Ανάλογα από το πιο γεωγραφικό ακόμα σημείο, το πιο απλό λέω, το γεωγραφικό σημείο είναι η πιο απλή διαφοροποίηση, βρίσκεται ο καθένας, θα δει κάτι άλλο. Δηλαδή, άμα είσαι αριστερά, θα δεις κάτι άλλο. Άμα είσαι δεξιά, θα δεις κάτι άλλο. Άμα είσαι από πίσω, θα δεις κάτι άλλο. Άμα είσαι μπροστά, θα δεις κάτι άλλο. Ούτως ή άλλως, όχι μόνο λοιπόν η εικόνα που θα προσλάβεις θα είναι από μια συγκεκριμένη οπτική, θα είναι και από μια συγκεκριμένη συναισθηματική και ψυχολογική οπτική, γιατί περνάει από ένα φίλτρο, που είναι ναι, το δικό σου φίλτρο. Που το δικό σου φίλτρο είναι οι επιρροές σου, είναι οι προσλαμβάνουσές σου, είναι οι ιδεολογίες σου, είναι τα πιστεύω σου, οπότε... Ποια είναι η ελπίδα κάποιον αγνώστη τελικά να φτάσει, να προσεγγίσει έστω, το να φτάσει μάλλον είναι ουτοπικό, αλλά αυτή την περίφημη έννοια της αλήθειας. Α, μπράβο, είναι άλλο η αλήθεια και είναι άλλο η αντικειμενικότητα. Το να καταθέτει κανείς την αλήθεια του, και πάλι δεν είναι η αλήθεια με αλφα κεφαλαίο. Η αλήθεια με αλφα κεφαλαίο φαντάζομαι είναι ο Θεός. Μάλλον πνευματικό είναι. Είναι ένα, και μάλλον ένα μέγεθος το οποίο οι άνθρωποι δεν μπορούμε να το... ούτε καν να το πλησιάσουμε, νομίζω. Είναι έξω από τα μέτρα μας, νομίζω. Το να προσπαθούμε όμως να καταθέτουμε ο καθένας την αλήθεια μας, αυτό δηλαδή που πραγματικά μας καίει, μας αφορά, μας πονά, είναι ήδη κατά τη γνώμη μου μια σπουδαία κατάθεση για όποιον την κάνει. Ναι. Να επανέλθω στο τι ελπίδες έχω εγώ, αν θέλω να σχηματίσω εικόνα για ένα γεγονός και να είμαι όσο το δυνατόν πιο κοντά σε αυτό που όντως συνέβη. Έχω καμία ελπίδα. Να το πούμε αθλητικά. Ναι. Έχω ελπίδα εφόσον αυτό που διαβάζω, ναι, δεν το διαβάζω άκρητα. Το φιλτράρω κι εγώ μέσα, δηλαδή δεν είμαι ένας παθητικός αναγνώστης που ό,τι μου σερβίρουν, ας την πούμε έτσι την έκφραση, το καταπίνω αμάσιτο. Είμαι ένας αναγνώστης που συνδιαλέγομαι με αυτό το κείμενο που διαβάζω, όπως εμείς αυτή την ώρα κάνουμε μια συζήτηση, ενδεχομένως μία συναναζήτηση, και την ώρα που διαβάζω κάτι, συναναζητώ. Νομίζω ότι μόνο έτσι μπορούμε να φτάσουμε σε αυτό. Δηλαδή, δεν είναι μόνο θέμα του δημοσιογράφου, είναι και θέμα του αναγνώστη. Είναι μια διάδραση, ένα διαδραστικό πράγμα που συμβαίνει εκείνη την ώρα. Ανεξαρτήτως οπαδικών ή προτιμήσεων αθλητικών, ας μην γίνει κατευθείαν οπαδικό. Υπάρχει κάποια στιγμή ένα γεγονός. Δόθηκε ένα πέναλτι. Μα τώρα ναι, έχει γίνει χθες ένα, ας πούμε, προχθές μάλλον, για να μιλήσω για τον Ολυμπιακό, έχει δοθεί ένα πέναλτι στο Φορτούνι, ας πούμε, για να πούμε και κάτι εντελώς επικαιρότητας. Υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι ήταν πέναλτι, υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι δεν ήταν πέναλτι. Υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι το κέρδισε γιατί έπεσε, ξέρω εγώ, κατά τρόπο που έπεσε το διαιτητή ή ακόμα και αυτόν. Γιατί πράγματι το βλέπεις, αλλά ακόμη και σε ένα τέτοιο τόσο δηλαδή, γιατί υπάρχει ένας κανονισμός που λέει ότι πέναλτι έχουμε όταν συμβαίνει αυτό και αυτό, offside έχουμε όταν συμβαίνει αυτό και αυτό. Αλλά ακόμη και σε αυτά... Πέφτει το υποκειμενικό. Πέφτει το υποκειμενικό και είναι αναπόφευκτο, δεν είναι κακό αυτό. Κακό κατά τη γνώμη μου είναι να πιστεύεις εσύ ο δημοσιογράφος ότι δεν έγινε πέναλτι και να γράφεις ότι έγινε πέναλτι γιατί κάποιος σε αναγκάζει να το κάνεις αυτό ή κάποιος σε πρημοδοτεί για να το κάνεις αυτό. Ναι. Για μένα αυτό είναι το... Δηλαδή, όπως και στο χριστιανισμό λέμε ότι η πρόθεση μετράει.
για να τα συνδέσουμε τα πράγματα, έτσι δεν λέμε. Λέμε. Ότι ο Θεός θα κρίνει τις προθέσεις μας, τις καλές μας προθέσεις. Και όχι τα έργα μας. Ε. Έχω την εντύπωση ότι το ίδιο συμβαίνει και εκεί. Όπως και στο ποδόσφαιρο η πρόθεση μετράει. Δεν είναι τυχαίο που και στο παιχνίδι η πρόθεση μετράει. Ναι. Έτσι. Άρα νομίζω ότι κάπως έτσι πρέπει να... Έτσι το σκέφτομαι τώρα κι εγώ, από τη συζήτησή μας μου βγαίνει αυτή. Και εμένα το ένα μου φέρνει το άλλο. Θα με ενδιέφερε πραγματικά να ρωτήσω, κάθε έντυπο επιζητά να προσελκύσει συγκεκριμένους πελάτες. Αυτό είναι αλήθεια. Έχεις ένα target group κατεξοχήν στο οποίο στοχεύεις, ναι. Ποιο είναι του Φωτός αυτό το target group? Εντάξει, είναι αλήθεια ότι ο πυρήνας είναι η Ολυμπιακή. Είναι τι είδος, Ολυμπιακού όμως? Αλλά πράγματι... Εδώ μιλάμε για μάζα, η μισή Ελλάδα. Ακριβώς. Πλέον είναι... Ναι. Εντάξει, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ στον Πειραιά, γιατί για μένα ο Πειραιάς... Το περίεργο είναι ότι και εσείς και ο Παπαγιώργης, ας πούμε... Εδώ φτάσαμε ο Πειραιάς να μας ενώνει τώρα, εκεί θα κολλήσουμε. Είναι Παναθηναϊκή για μένα, αυτό ήταν μεγάλη έκπληξη. Στο δικό μου το μυαλό ο Πειραιάς είναι... Είναι κόκκινο. Κόκκινος. Έχει χρώμα κόκκινο. Έχει χρώμα κόκκινο. Και είχα και την ευτυχία, όπως σας έλεγα, 11 χρόνια να εργαστώ εδώ πέρα, στο γραφείο τύπου της ΠΑΕ Ολυμπιακός. Έχω περάσει δηλαδή και από αυτό το πόστο. Και να έρχομαι καθημερινά εδώ πέρα, οπότε είναι μια περιοχή που να αγαπάω πάρα πάρα πολύ. Απευθύνεται λοιπόν κατεξοχήν στους Ολυμπιακούς, αλλά στους Ολυμπιακούς που πάνω απ' όλα βάζουν το ιδεολογικό μέγεθος Ολυμπιακός. Άρα όχι στους Ολυμπιακούς που είναι συνδεδεμένοι με συγκεκριμένα πρόσωπα. Με αυτή την έννοια και όλα στο φως παραδοσιακά, είναι μια εφημερίδα που κατά καιρούς έχει έρθει σε σύγκρουση με όλες σχεδόν τις διοικήσεις του Ολυμπιακού. Mm-hmm. Χωρίς αυτό να σημαίνει, δεν θέλω να παρεξηγηθώ, ότι είχε δίκιο σε αυτό, έτσι. Ότι σωστά, ας πούμε, ερχόταν... Πάντως... Δεν φοβήθηκε να κάνει. Πάντως δεν φοβήθηκε ποτέ να συγκρουστεί και μπορώ να πω έτσι, ας μου επιτραπεί αυτή η λέξη, με περηφάνεια ως προς το ήθος του πατέρα μου φυσικά, γιατί αυτό αφορά το ήθος του πατέρα μου, ότι δεν εξαρτήθηκε ποτέ οικονομικά από καμία διοίκηση. Ναι. Δεν έχει δηλαδή κανείς να πει ότι το φως, ας πούμε, τα πήρε από τον τάδε ή από τον τάδε, ή από τον Κόκαλη, ή από το Νταϊφά, ή από το Μαρινάκι, δεν ξέρω από ποιον. Οπότε, νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που το κοινό του Φωτός με έναν τρόπο το καταλαβαίνει και το εντός εισαγωγικών το αναγνωρίζει. Mm-hmm. Μπορεί να κάνει λάθη στην κριτική του. Μπορεί μερικές φορές να κάνει λάθη. Αυτό είναι σίγουρο, δηλαδή όχι σίγουρα θα κάνει λάθη. Αλλά δεν είναι λάθη τέτοιου τύπου. Ναι. Εξάρτησης. Είναι συναισθηματικής εξάρτησης. Είναι άλλο η συναισθηματική εξάρτηση και είναι άλλο, ας πούμε, η οικονομική εξάρτηση. Είναι άλλο να είμαι συναισθηματικά εξαρτημένος και να στεναχωριέμαι επειδή η ομάδα που κυρίως, ας πούμε, πιστεύω και υποστηρίζω, θεωρώ ότι δεν πηγαίνει καλά και είναι άλλο να... γράφω για αυτή την ομάδα με γνώμονα ότι κάποιος με αναγκάζει να το κάνει αυτό, όποιος και να είναι αυτός. Και βέβαια, συγγνώμη για να κλείσω κιόλας, δεν απευθύνεται ωστόσο μόνο στους Ολυμπιακούς. Είναι μια εφημερίδα, ας πούμε, που δίνει πολύ χώρο στα πειραϊκά. Στα πειραϊκά πρωταθλήματα, στα αθηναϊκά, δηλαδή σε μικρότερες κατηγορίες. Είναι μια εφημερίδα που μπορεί η πρώτη τη σελίδα να έχει αυτή την πολιτική ας πούμε του ναι. Ολυμπιακού, αλλά στις εσωτερικές της σελίδες υπάρχει μια πληρότητα και στα άλλα αθλήματα. Και στο μπάσκετ και στίβο προσπαθούμε τώρα και λιγότερο ας πούμε προβεβλημένα αθλήματα και σε πιο μικρές κατηγορίες και υπάρχει και ένα σοβαρό ρεπορτάζ και του Παναθηναϊκού και της ΑΕΚ και του ΠΑΟΚ και της περιφέρειας. Οπότε προσπαθεί αυτό το κομμάτι να το καλύψει. Όσο το δυνατόν πιο άρτια. Όσο το δυνατόν. Βάζω και εγώ τώρα ακούγοντας όλα αυτά τον εαυτό μου στη θέση του ανθρώπου που κάθεται μπροστά στο περίπτερο και ενός μη Ολυμπιακού. Όντως αυτή την εικόνα έχω για την εφημερίδα. Πολύ χαίρομαι. Ναι, περνάνε τα χρόνια. Να τα λέω εγώ έτσι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή μιλάμε για σχεδόν 50-60 χρόνια διαδρομή. Ναι.
Είναι αλήθεια ότι η επιχειρηματική λογική λέει ότι μια οποιαδήποτε επιχείρηση με τόσο μεγάλη διάρκεια ζωής είχε ένα πολύ στέρεο όραμα. Ήταν κάτι πολύ στέρεο το οποίο υπηρετήθηκε με συνέπεια. Και ήθελα να ρωτήσω αν μπορούσε να γίνει μία, άντε δύο προτάσεις το όραμα αυτής της εφημερίδας. Ναι. Νομίζω ότι το όραμα αυτής της εφημερίδας ήταν να επιδείξει, ας πούμε, αυτό που λέμε δημοσιογραφικό ήθος. Πέρα από την αναμφίβολη αγάπη για τον Ολυμπιακό και την, αυτή την αγάπη για τον Ολυμπιακό που έχει κατατεθεί. Δεν είναι δηλαδή, δεν κρυφή, δεν είναι κάτι που καλύπτεται, είναι κατατεθειμένη όλα αυτά τα χρόνια. Σας έλεγα και πριν ένα παράδειγμα που νομίζω αξίζει έτσι να το μοιραστούμε και με όσους μας ακούνε, για τον πατέρα μου που πίστευε ότι μία, ας πούμε, ποιότητα δημοσιογραφικού ήθους είναι να μη φοβάσει να γράψεις τα πάντα. Ακόμα και όταν κάποιος, ας πούμε, σε βρίζει, όταν κάποιος καταφέρεται εναντίον σου, το σωστό είναι εσύ αυτό να το προβάλλεις. Και μάλιστα να το προβάλλεις ασχολίαστο. Αυτή ήταν η άποψή του που σας έλεγα και το περιστατικό με... Μιλάμε να δεχτείς μία κριτική δηλαδή, η οποία θα φτάσει στα γραφεία ακόμα και ως υβριστική, να φανεί. Να φανεί. Ουσιαστή. Δηλαδή ο κόσμος να τη δει και μάλιστα εσύ από κάτω να μην απαντήσεις. Γιατί η άποψη του πατέρα μου ήταν ότι ο δημοσιογράφος τους ή άλλος κάθε μέρα έχει τη δυνατότητα να απαντά. Οπότε είναι σε πλεονεκτική θέση. Ο αναγνώστης, ας πούμε, ή ακόμα και ο σύλλογος. Που επίσημα μια ΠΑΕ που θα σου στείλει μια διαμαρτυρία, ας πούμε, και θα σου πει ότι λάθος το έγραψε αυτό. Το κάνει μία φορά. Εσύ έχεις τη δυνατότητα κάθε μέρα. Οπότε είσαι. Ναι. Και να το αφήσεις αυτό που σας έλεγα, στην κρίση. Του αναγνώστη. Να μην μπει σε ένα διάλογο δηλαδή με αυτόν που θα είναι ο υβριστής σου ή που θα είναι αυτός που θα σου καταλογίσει κάτι. Ναι. Ναι. Ήθελα να γυρίσουμε λίγο σε κάποιες πιο περασμένες εποχές, τις οποίες μάλλον θα τις έχετε κρατήσει στη μνήμη σας. Έφτασα στον Πειραιά για να καταλάβω ότι η Ολυμπιακή έτσι τοποθέτηση πάντα την έβρισκα πολύ πιο, δεν θα έλεγα φανατισμένη, αλλά οπωσδήποτε πιο έντονη από έναν Παναθηναϊκό. Αφήνω την ΑΕΚ απ' έξω, έπαιξε προσφυγιά, έπαιξαν άλλα πράγματα. Άρχισα να καταλαβαίνω τι συνέβαινε όταν ήρθα εδώ στον Πειραιά, όπου συνειδητοποίησα ότι ό,τι και αν λέμε, ο Πειραιάς είναι ένας χώρος κλειστός. Ναι. Ουσιαστικά έχει δύο προσβάσεις για να μπεις και δύο για να βγεις. Ναι. Ό,τι και αν γίνει, δεν θα χάσει ποτέ ο Ολυμπιακός και όλη η πειραϊκή κοινωνία, δεν θα χάσει ποτέ την συνοχή της. Ακόμα και η γεωγραφία βοηθάει σε αυτό. Ναι. Ασχέτως που τώρα ίσως είναι ρευστά όλα αυτά. Αναρωτιόμουν, μάθαινα για τους Ανδριανόπουλους, το ήξερα πάντοτε. Ήταν τα παιδιά αυτού του τόπου. Ήταν η διπλανή πόρτα μιας κοινωνίας φτωχιάς, που η περηφάνεια της δεν είχε από πολλά μέρη να αντληθεί. Ο αθλητισμός σίγουρα ήταν ένα από αυτά. Ναι, έτσι. Κάθε νίκη του Ολυμπιακού ήταν μια νίκη του τόπου. Πράγμα που δεν συνέβαινε με τον Παναθηναϊκό. Mm-hmm. Εγώ ποτέ δεν αισθάνθηκα ότι νίκαγε η Αθήνα όταν ο Παναθηναϊκός νίκαγε. Ναι. Ήταν η προτίμησή μου. Εδώ όμως είδα ότι η ψυχή ήταν δεμένη με αυτή την ομάδα. Είναι πάρα πολύ σωστό αυτό. Θέλω όμως να ρωτήσω κάτι. Έφτασε ο Φορτούνης που μόλις αναφέραμε να είναι κάποια στιγμή ο μοναδικός Έλληνας αυτής της ομάδας. Και να ξέρεις, ακόμα και ο πιο φανατικός, να ξέρει ότι πλέον δεν μιλάμε για ομάδες ψυχής ενός τόπου, αλλά μιλάμε για μισθοφόρους. Δεν είναι λίγο ουτοπία κανείς πλέον να φανατίζεται για κάτι το οποίο μόνο έχει σχέση με το έμβλημα
και τον ωραίο αυτό νέο που είναι δαφνοστεφανωμένος. Ίσως είναι και η μόνη ελληνικότητα της ομάδας αυτής. Τι θα γίνει αύριο αν αυτός ο Ολυμπιακός ή οποιαδήποτε άλλη ομάδα, ήδη ο Παναθηναϊκός βρίσκεται για ξεπούλημα. Και δεν θεωρώ καθόλου απίθανο. Εγώ θεωρώ επιχειρηματικά τον Ολυμπιακό ένα από τα μεγαλύτερα φιλέτα. Είμαι βέβαιος ότι αργά ή γρήγορα κάποια πολυεθνική θα του χτυπήσει την πόρτα. Αυτό είναι δεδομένο. Είναι νομοτελειακό. Τι μένει πια από αυτό που ονομάζουμε ψυχή ενός λαού, μιας περιοχής που έχει επενδύσει πάνω σε αυτή την ομάδα το είναι του. Ναι, είναι πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Είναι ένα πρόβλημα αυτό. Πολύ ένα πρόβλημα που τα τελευταία ειδικά χρόνια έχει αναδειχθεί πάρα πολύ και έχει πολλές παραμέτρους. Καταρχάς, πέρα από το θέμα της ελληνικότητας της ομάδας, που είναι πολύ σοβαρό και που το θέσατε και υπάρχει και πάρα πολλοί κόσμος, γιατί απ' την άλλη, ναι, μεν υπάρχει αυτό που λέτε, αλλά απ' την άλλη τα τελευταία χρόνια οι ακαδημίες του Ολυμπιακού έχουν αρχίσει να βγάζουν παιδιά. Κάτι στο οποίο είχε παράδοση πιο μπροστά ο Παναθηναϊκός. Ναι. Έτσι. Και είναι δηλαδή μια πολύ ωραία στιγμή, αφού ακριβώς οι ακαδημίες σου έχουν αρχίσει να αποδίδουν, να αξιοποιήσεις αυτό το υλικό. Έτσι. Οπότε είναι νομίζω μεγάλη μερίδα των Ολυμπιακών που το λένε κιόλας και είναι το αίτημά τους αυτό. Να δούμε μια ομάδα από νέα παιδιά, ελληνόπουλα, βγαλμένα από τα σπλάχνα μας. Είναι αίτημα δηλαδή σημαντικό. Και θα έχει και αποτέλεσμα, γιατί είναι και ταλέντα αυτή. Είναι Σωστό. Καλοί παίκτες, δεν είναι κάτι μόνο έτσι που το λέμε. Και ποδοσφαιρικά δηλαδή, ναι, έχει νόημα αυτό το πράγμα. Θα προλάβουν να παίξουν ή θα πουληθούν πριν. Αλλά αυτό είναι. Το άλλο όμως πρόβλημα που είναι και αυτό των τελευταίων ετών, είναι ότι συνέχεια γίνονται πωλήσεις. Με αποτέλεσμα, ακόμα και αν δεν πρόκειται για Έλληνες παίκτες, γιατί και ο Τζόρτζεβιτς, ας πούμε, δεν ήταν ακριβώς Έλληνας, έτσι. Ελληνοποιήθηκε βέβαια την Μητρόπολη, αλλά ο άνθρωπος από την Ιουγκοσλαβία ήταν, που υπήρξε για χρόνια αρχηγός, ας πούμε, της ομάδας, ο Πέτρακ Τζόρτζεβιτς, έπαιξε σε μια ομάδα πάρα πολλά χρόνια και κατάφερε να συνδεθεί με το κοινό του Ολυμπιακού και με τον κόσμο του Ολυμπιακού. Δηλαδή χρειάζεται για να συνδεθείς και να νιώσεις και με τον παίκτη αυτό που νιώθανε οι παλιοί, που λέγανε για τον Δαρίβα, που λέγανε για τον έναν, για τον άλλον, ήταν αποτέλεσμα μιας διάρκειας. Δεν μπορείς να συνδεθείς με κάποιον που σήμερα έρχεται και σε 6 μήνες έχει φύγει, έτσι, ή σε ένα χρόνο έχει φύγει. Ούτε αυτός μπορεί να συνδεθεί με την ομάδα, ούτε εσύ μπορεί να συνδεθείς με αυτόν, ούτε να γίνει όλο αυτό που λέμε. Είναι ένα ζήτημα. Κατά τη γνώμη μου, ναι, είναι φυσικά το ζητούμενο και έτσι είναι. Ανώνυμες εταιρείες είναι, ΠΑΕ είναι και πρέπει να έχουν κέρδη. Το ζητούμενο είναι η πετυχημένη οικονομική μεταγραφική πολιτική. Αλλά το θέμα είναι αυτή η πετυχημένη οικονομική μεταγραφική πολιτική να είναι και πετυχημένη ποδοσφαιρικά. Ναι. Και το ποδοσφαιρικά δεν είναι μόνο το συναισθηματικό κομμάτι. Είναι το να φτιάχνεις μια ομάδα, γιατί αλλάζοντας συνέχεια τον κορμό της ομάδας και αλλάζοντας συνέχεια τους παίκτες, δεν προλαβαίνεις να φτιάξεις και ένα καλό σύνολο. Ναι. Δηλαδή έχει αντίκτυπο, θέλω να πω, και στο... Ούτε καν Ολυμπιακός δεν το πέτυχε. Στο... που ήταν ο μόνος που ίσως είχε κάποια δυνατότητα να το κάνει ως εύρωστη ομάδα. Ναι, ούτε αυτός. Ο Ολυμπιακός αυτό νομίζω ότι τον τελευταίο καιρό το έχει χάσει λίγο αυτό το... Ναι. Δηλαδή πρέπει, νομίζω, και μπορεί να τη βρει αυτή την ισορροπία και πρέπει να τη βρει, γιατί θα έχει πρόβλημα ακόμα και, ναι, άμεσο πρόβλημα. Δεν θα καταφέρνει ήδη φέτος, ας πούμε, δεν έχει ξεκινήσει τόσο καλά. Και νομίζω ότι ένας λόγος είναι και αυτός. Ναι. Σας το ρώτησα γιατί δεδομένων αυτών των πραγμάτων είναι λιγάκι πικρό. Απ' έξω βέβαια μπορεί να φαίνεται αστείο, αλλά αν έρθει στη θέση του ανθρώπου είναι λίγο δύσκολο, είναι πικρό. Άνθρωποι οι οποίοι μια ήττα ομάδας, του Ολυμπιακού καλή ώρα, είναι σε θέση να αλλάξουν τον ψυχισμό τους. Βέβαια. Γνωρίζω ανθρώπους που παλιότερα τουλάχιστον, εκεί είχε και κάποιο νόημα. Γι' αυτό σας είπα, είναι δικοί μας άνθρωποι που χάσανε ή νικήσανε. Ναι, ναι. Μα ταυτίζεσαι. Ακόμα υπάρχουν άνθρωποι που δεν θα περάσει εβδομάδα μετά από μια ήττα. Και είμαι βέβαιος ότι ισχύει για όλες τις ομάδες.
Και νομίζω ότι το μυστικό κρύβεται κάπου στο ξεκίνημά μας. Έρχεται κάτι να αναχθεί σε θρησκεία, ενώ ούτε του αξίζει, αλλά ούτε και μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτά τα αιτήματα. Πολύ σωστό είναι αυτό. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές, εδώ φτάνουμε στο τέλος και της απόψινής μας εκπομπής. Παρακολουθήσαμε ένα ενοριακό Άρχοντα Ρίκη, όπως μας το έστειλε η ενορία ενδάση. Γι' αυτό ευχαριστώ θερμά για πολλωστή φορά τον αδελφό και λειτουργό πρωτοπεσβήτρο Γεώργιο Γεωργακόπουλο για την επιμέλεια και την παρουσίαση αυτής της εκπομπής, αλλά και για την αποστολή των όμορφων αυτών βίντεο που μας στέλνει και τα προβάλλουμε κι εμείς μέσα από το Hellenic TV και τις δικές μου εκπομπές. Ενοριακό Άρχοντα Ρίκη σήμερα, όταν ο αθλητισμός μας ενώνει, αυτό ήταν το θέμα. Παρουσίασε οδόπουλο θεολογίας, μουσικολόγος και συγγραφέας Ηλίας Λιάμης και συζήτησαν, παρουσιάζοντας φυσικά την Όλγα Νικολαίδη, την δημοσιογράφο, την ηθοποιό, την εκδότρια της αθλητικής εφημερίδας «Φως των Σπόρων». Εμείς θα είμαστε και πάλι κοντά σας την ερχομένη Τρίτη με ένα διαφορετικό θέμα. Από μένα τον πατέρα Ιωσήφ, καλό σας βράδυ. Geeta has a property to let and wants to find the perfect tenant and the perfect management company to look after her property. She calls Revive as she hears they're providing landlords with an amazing management service. Revive come out to view the property on the same day, and within 24 hours Revive have made an offer to Geeta to rent the property directly from her for the long term. This is the ideal tenant for Geeta, as she receives a guaranteed rent every month, whether it's fully occupied or not, with no fees or hidden charges. Revive improve the property and add their finishing touches before moving in like-minded working professionals looking for a shared home. The tenants love Revive as it provides them with an all-inclusive package with utility bills, council tax, internet and Netflix, so they can focus on their lives. Revive send out their cleaners and maintenance team on a regular basis to ensure their properties are being looked after. They also take on all minor maintenance issues at their own expense. If Geeta wants to inspect the property, she can. Otherwise, Revive can always send her inspection reports. If you have a property to let like Geeta, then get in touch and join the many landlords and letting agents benefiting from our service. Revive Property. No hassle, no voids, guaranteed rent.